Τρέβα, Νίκο. Γαμάει ρε μαλάκα, γαμάει. Το τυφλώνεις ρε μαλάκα, άστο να. Το τυφλώνει μπροστά, κοιτάει πίσω. Ναι ρε μαλάκα, τον έκοψες. Σκαβλές εσύ. Κάνε και εγώ ρε μαλάκα. Αυτό δεν κάνει ρε μαλάκα το ίδιο. Οι μαλάκες. Ξανά προς τα κάτω που πέτανε. Η παρέα με τους βλάκες σας. Κι άλλους να ακούνε κοίτας. Άρα, θυμάσαι εγώ κάτι. Πάλι το ίδιο. Να τα κορεκτάρει λίγο ρε πάλι. Χάρη κάνα το λίγο. Άσε να κάνω κι εγώ. Κάντε zoom ρε μαλάκες. Έχει με ένα έχει τέτοιο εδώ ρε, δεν έχει καλό. Ωραία. Κάνει μαλακίες από αυτά, εντάξει. Το πάει καλά ρε. Μανούλα μου τα μαξάς! Εκβιασμό μετά, Χάρη, μαζεύει 1.000 ευρώ, ήταν έτσι πάνω σου. Πού πόσε μάλακα το εργαλείο.